ονειρεύεσαι και στους γονείς σου. Σε όλες τις βουνοπλαγιές έκτισες τη φωλιά σου και πέταγες και σκεπάζες όλους με τα φτερά σου. Τον βρήκαμε την προδόσα με του τυράννου τώρα και ελπίζω να τιμωρηθούν κι αυτοί σαν έλθει η ώρα, γιατί ο παράς της προδόσας εν κοφτερό μαχαίρι κι όποιος τον πιάσει αυτοκτονεί με το δικό του χέρι. Πας στα βουνά του Μαχαιρά και είστε στις 3 του Μάρτη ή του μια μέρα σύμφωρας κοντά σε μένα να'ρτει. Κάποιος βοσκός σκληροκαρδός κι πάνω εξαγοράστην και οδηγίες έδωσεν εις το στρατόν του Χάρτινγκ. Και όμως δεν δηλίασεν ποτέ στες απειλές τους, ούτε στες παρακλήσεις τους, ούτε εις τες φωτιές τους. Με τα φιλιά απολόγιασεν αυτούς που είχε μητά του, γιατί εν εθέλε να τους δει κι αυτούς νεκρούς κοντά του. Ώρες 10 ολόκληρες μητά του πολεμούσαν και να πλησιάσουν σίγοντα κοντά του δεν τολμούσαν, ως την κεφάλαν του φωτιά να κρούσουν να τον πιάσουν, γιατί ολόκληρο στρατόν είδαν πως να χάσουν. Ελπιζομένοι στο Θεόν πως θα έρθει εκείνη η μέρα που σύντομα να γίνει η Κύπρος ελευθέρα, να έρθουμε να σε φέρουμε στο μνημάν το δικό σου, στον τόπο που γεννήθηκες ποχώ